Ωραία, κλέψε το παιχνίδι της αδερφής μου. Τίποτα. Κάτι ακούω. Κάτσε να σηκώσω να πάω. Συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν το ξέχασα. Συγγνώμη κιόλας, γιατί μας άφησες. Κατάλαβα, δεν το έκανε επίτηδες. Τέλος πάντων. Όχι, σε παρακαλώ, μην το πεις στη μαμά. Εντάξει, συγγνώμη. Εντάξει, σου το υπόσχω. Ωραία, κάτσε. Πάμε στο δωματιό μας. Ωραία, να παίξουμε gaming παιχνίδι. Ναι, βαριάμαι να κάνω τα χάζα παιχνίδι μαθήματα, ναι. Γι' αυτό θα παίξουμε λίγο κινητό. Βαριόμαστε δηλαδή το παιχνίδι λίγο και λέμε να παίξουμε κινητό. Ναι, γιο. Ωραία. Εντάξει, δεν πειράζει, θα δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Κάτσε να δω πού θα... Ωραία. Πού να το τέλειαμε. Εντάξει, λίγα. Δεν πειράζει. Εγώ θα κάνω το αγαπημένο μου. Μαμά. Τι. Ωραία, θα πάω. Εντάξει, είναι τα κοριτσιά και δεν κάνουν τα μαθήματα. Τέλεια, ωραία. Πού είναι? Στο δωμάτιο. Εντάξει, πάω. Κορίτσια. Μαμά. Ωραία. Θα σας πάρω το κινητά. Θα κάνετε τα μαθήματά σας τώρα αμέσως. Καλά, εντάξει.